Σκέφτεσαι να φέρεις αυτοκίνητο από το εξωτερικό? Σταμάτα ό,τι κάνεις πριν πετάξεις τα χρήματά σου σε γυρισμένα χιλιόμετρα, κρυμμένες σκουριές και ευκαιρίες που θα σου βγουν ξινές. Δες, γιατί η Ολλανδία είναι μονόδρομος. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα From Wheel to Grill. Σήμερα περνάμε στο κομμάτι From Wheel και απαντάμε στις εξής ερωτήσεις. Πώς πήρα την απόφαση να αναζητήσω μεταχειρισμένο αυτοκίνητο στην Ολλανδία? Γιατί η Ολλανδία είναι ο παράδεισος των μεταχειρισμένων αυτοκινήτων? Τι πρέπει να προσέξεις οπωσδήποτε πριν κάνεις εισαγωγή? Αρχικά, όπως όλοι μας, έχω κι εγώ έναν θείο στο εξωτερικό. Αυτός ήταν και ο κύριος λόγος της αναζήτησής μου εκεί. Σταδιακά όμως, αγοράζοντας το ένα αυτοκίνητο μετά το άλλο, διαπίστωσα ότι βρήκα τη γη της επαγγελίας. Ένας πολύ σοβαρός λόγος που δεν έχει σχέση με το αυτοκίνητο αυτό καθ' αυτό είναι η ευκολία μετακίνησης. Η χώρα έχει πολύ μικρή έκταση και μπορείς να τη διασχίσεις χρησιμοποιώντας τις συγκοινωνίες σε μόλις 2,5 με 3 ώρες. Ένας εξίσου σημαντικός λόγος είναι η ευκολία συνεννόησης. Όλοι οι Ολλανδοί μιλούν την αγγλική γλώσσα, κάτι που κάνει τη συνεννόηση εύκολη, είτε πρόκειται για πληροφορίες στις μετακινήσεις ή για λεπτομέρειες που αφορούν το αυτοκίνητο και τα έγγραφα εξαγωγής. Τώρα, καθαρά στο κομμάτι των αυτοκινήτων, ο μεγαλύτερος φόβος όλων είναι τα γυρισμένα χιλιόμετρα. Στην Ολλανδία όμως υπάρχει ένα όπλο, το οποίο ονομάζεται NAP, National Auto Pass. Εκεί το κράτος καταγράφει τα χιλιόμετρα του αυτοκινήτου σε κάθε εργασία συντήρησης ή κταίο. Εάν κάποιος πειράξει την ένδειξη του χιλιομετρητή, το σύστημα εμφανίζει ένδειξη on-lochis, δηλαδή παράλογα, κάτι που θεωρείται ποινικό αδίκημα. Οπότε αγοράζεις ξέγνιαστος. Ακόμα ένα μεγάλο πλεονέκτημα της Ολλανδίας είναι η γεωγραφία της. Η χώρα είναι εντελώς επίπεδη. Αυτό σημαίνει ότι ο κινητήρας, ο συμπλέκτης και το κυβότιο ταχυτήτων δεν έχουν φθαρεί ποτέ σε ανηφόρες και βουνά. Επιπλέον, παρόλο που ανήκει στις βόρειες χώρες, δεν πλήττεται από σφοδρές κενοπτώσεις και παγετούς. Συνεπώς, δεν γίνεται χρήση σκληρού άλατος όπως στις υπόλοιπες χώρες της κεντρικής και βόρειας Ευρώπης. Το αποτέλεσμα? Τα πατώματα παραμένουν καθαρά, χωρίς τις επικίνδυνες σκουριές που τρώνε τις λαμαρίνες. Τέλος, το σημαντικότερο όλων είναι ότι η αγορά χαρακτηρίζεται από απόλυτη διαφάνεια. Στην Ολλανδία, όλες οι πινακίδες είναι δημόσιες στις ιστοσελίδες αγγελιών πώλησης. Μπαίνοντας στο επίσημο site του Υπουργείου Συγκοινωνιών, RDW, μπορείς να βάλεις τον αριθμό κυκλοφορίας του οχήματος που σε ενδιαφέρει και να δεις δωρεάν πότε ταξινομήθηκε, πόσους ιδιοκτήτες είχε, αν έχει περάσει κταίο και πότε λύγει αυτό. Με αυτόν τον τρόπο, ξέρεις τα πάντα πριν καν κλείσεις εισιτήριο. Αυτοί ήταν οι λόγοι που εμπιστεύομαι την Ολλανδία. Σε επόμενα βίντεο θα δούμε πώς αναζητούμε αυτοκίνητα σε ολλανδικές ιστοσελίδες, πώς επικοινωνούμε με τον εκάστοτε έμπορο, τι έγγραφα απαιτούνται και πώς υπολογίζουμε το κόστος εισαγωγής. Εσύ έχεις ψάξει ποτέ αυτοκίνητο από το εξωτερικό? Γράψε μου στα σχόλια.